Κυριακή εξέγερση στο τρίτο έτος. Δυστυχώς τα θύματα είναι πολύ δύσκολο να προσδιοριστούν ή να καταμετρηθούν. Οι παλιές στατιστικές μιλάγανε για 70.000 σκοτωμένους, τώρα μιλάνε για 120.000. Εντός Συρίας μιλάνε τώρα για 4 εκατομμύρια εσωτερικούς πρόσφυγες και πολλοί από αυτούς είναι άστεγοι. Στις διπλανές χώρες, στις γειτόνισσες χώρες, Τουρκία, Ιορδανία, Λίβανο, Ιράκ, είναι παραπάνω που φτάνουν τώρα στο 1,5 εκατομμύριο πρόσφυγες. Ήταν δεδομένο ότι κάποια στιγμή αυτό το κύμα των Σύριων προσφυγών θα φτάσει και στην Ελλάδα. Δυστυχώς δεν υπάρχουν τώρα στοιχεία για τον αριθμό των προσφύγων που έχουν φτάσει στην Ελλάδα. Από ό,τι φαίνεται όμως ότι δεν αναγνωρίζεται το πιο απλό δικαίωμα των Σύριων προσφύγων που δικαιούνται διεθνή προστασία, που σημαίνει ότι να υπάρχει καθεστώς προστασίας, να προσφέρεται ιατρική περίθαλψη, να δικαιούνται ακόμα να έχουν το άσυλο και να εκδοθούν σε αυτούς ταξιδιωτικά έγγραφα. Δεν μπορούν να μείνουν εγκλωβισμένοι εδώ στην Ελλάδα. Πολλά στοιχεία, πολλές αναφορές μιλάνε για πολλούς κρατούμενους Σύριους πρόσφυγες με διάφορα επιχειρήματα, ότι δεν μπορούν να αναγνωρίζονται ως Σύριοι ή δεν μπορεί η αστυνομία, για παράδειγμα, να βρει στοιχεία ή δεν έχουν έγγραφα. Είναι δεδομένο ότι αρκετοί από αυτούς δεν έχουν έγγραφα. Όλοι γνωρίζουμε τον πόλεμο που έχει κρατήσει η Συρία και είναι τώρα στο τρίτο έτος. Ζητάμε καθεστώς προστασίας, ζητάμε περίθαλψη, ζητάμε άσυλο και ταξιδιτικά έγγραφα στους πρόσφυγες, ζητάμε την απελευθέρωση όλων των κρατούμενων Σύριων προσφύγων.